Πω, πολύ κόσμο έχει σήμερα. Το τμήμα καλλιτικών. Το μέρος που πρέπει να πάμε είναι το εμπορικό. Είχε ένα σωρό χρώματα. Σας αρέσουν? No. Ένα άρωμα. Αυτό μυρίζει ωραία, αλλά είναι λίγο χωριά. Καλύτερα θέλετε να της πάρουμε πάλι το αγαπημένο της άρωμα. No. Είμαι με τα παιχνίδια για να σου δείξω τι θέλω για τα Χριστούγεννα. No. Χριστούγεννα. Εντάξει, το κατάστημα με τα παιχνίδια είναι πάνω. Ναι, αρέσουν πολύ οι κυλιόμενες σκάλες. Πάμε να το ξανακάνουμε. No. Δεν είναι ωραία, αλλά πρέπει να συνεχίσουμε με τα ψώνια μας. Πρέπει να βιαστούμε, γιατί έχουμε πολλά πράγματα να πάρουμε. Μαμά. Oh shit. Here we go again. Περίεργο. Κοίτα, σακουλάκι Playmobil. Μπορώ να πάρω ένα? Εντάξει, δεν είναι πολύ ακριβές, μπορείτε να πάρετε από μία. Γιούχου, ευχαριστούμε μαμά. Δεν πάμε κάτω να φάμε κάτι? Περίεργο, νομίζω ότι και εγώ είδα το Δημήτρη. Τι άλλο χρειάζεται να αγοράσουμε από εδώ? Θέλω να μαγειρέψω κάτι ιδιαίτερο για αυτές τις γιορτές. Ψαροκροκέτες. Λέω να φτιάξω κάτι με ψαροκροκέτες. Πρώτη φορά στη ζωή μου που συμφωνώ μαζί σου. Θα σε πιάσω. Ψηλά τα χέρια και μην κουνηθείς καθόλου. Συλλαμβάνεσαι. Όσα έχει πέσα θα... Πού είναι το πορτοφόλι μου? Ήμουν σίγουρη ότι το είχα πάρει μαζί μου. Χίλια συγγνώμη, αλλά νομίζω μου έκλεψαν το πορτοφόλι μου. Ωχ, αλήθεια μαμά. Δηλαδή δεν θα πάρω το σοκολάκι μου. No. Είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε το θείο Δημήτρη. Ναι. Την επόμενη φορά που θα πάμε για ψώνια, να είναι και ο θείος Δημήτρης και νιάν ανιός, για μπάμπα θα μπορούφει να μπόπαινει. Ήρθim, εγώ ήρθα τα μου χέου, πήρε χει φιλού, δεν